δεν μου επιτρέψανε όχι μόνο να με δει γιατρός, γιατί δεν είχα θεωρήσει το βιβλιάριο από το ΤΕΒΕ. Έβλεπα ότι δεν μας έδινε κανένα σημασία, τελικά αναγκάστηκα μόνος μου να τα δώσω. Και όταν δώσετε το φακελάκι, έπεσε ένα λιμπάνο σου. Εντάξει, μετά τα πράγματα γίνανε πιο ομαλά. Λάδωσε και έζησε. Και όπως φέρνει στο φως έρευνα της Διεθνούς Διαφάνειας, υπάρχει συγκεκριμένη ταρήφα για φακελάκι στα δημόσια νοσοκομεία, με τις τιμές να κυμαίνονται ανάλογα με το γιατρό ή το διοικητικό. Το γρηγορόσημο για άμεση νοσηλεία κοστίζει 100 έως 300 ευρώ, που μπορεί να φτάσει έως και 2.000 για ακτινοθεραπείες καρκινοπαθών. Οι πιο απλές επεμβάσεις, ορθοπαιδικές, σχολή προστάτης, 1.000 έως 3.000 ευρώ. Οι καρδιοχειρουργικές, 4.000 έως 6.000. Άρχισε να παθαίνει ψημία ο οργανισμός. Μπήκα χειρουργείο. Βέβαια, αν δεν βάλεις και το χέρι βαθιά στην τσέπη, δεν ξέρω αν θα υπήρχε σήμερα. Δεν ξέρω. Σε ένα φορείο δηλαδή μόνο? Σε ένα φορείο θα ήμουν. Ακόμα πιστεύω θα ήμουν σε ένα φορείο. Αυτό όμως που θα ακούσατε ξέπερνα κάθε φαντασία. Πατέρας έλαβε κακές συστάσεις για χειρουργό σε δημόσιο νοσοκομείο της Δυτικής Ελλάδας, που επρόκειτο να χειρίσει το παιδί του, και του έδωσε φακελάκι για να μην κάνει αυτό στην επέμβαση. Στην ίδια υγειονομική περιφέρεια, οι αρμόδιοι ελεκτές ερευνούν επώνυμη καταγγελία άλλου γιατρού ότι συνάδελφός του, που βγήκε στη σύνταξη, πήρε μαζί του τα χειρουργικά εργαλεία. Το θέμα της διαφθοράς και το πώς το καταπολεμούμε ή το πώς το αντιμετωπίζουμε ήταν ένα θέμα ταμπού. Γιατροί όμως μηχανεύονται και άλλους τρόπους να αυξήσουν το εισόδημά τους. Σε νοσοκομείο πρωτεύουσας περιφέρειας της υπηρετικής χώρας, γιατροί έφερναν ασθενείς για επεμβάσεις αισθητικής ή κατά της παχυσαρκίας, τις οποίες βάφτιζαν έκτακτα περιστατικά. Σύμφωνα με την έρευνα της Διεθνούς Διαφάνειας, 2 στους 5 ασθενείς που νοσηλεύτηκαν σε δημόσιο νοσοκομείο χρειάστηκε να λαβώσουν. 1 στους 5 γιατρούς ζήτησε ο ίδιος φακελάκι, ενώ 1 στους 6 δέχθηκε την επιπλέον αμοιβή που του έδωσαν ασθενείς. Στη χώρα μας η διαφθορά έχει πάρει επίσης επικίνδυνες διαστάσεις. Η κυβέρνηση προαναγγέλει νόμο που θα προστατεύει όσους καταγγέλουν επώνυμα υποθέσεις σκανδάλου.